Τώρα, εμείς συνεχίζουμε να δούμε λίγο την πιο μεγάλη εικόνα, γιατί είχαμε μια αναβάθμιση από την Standard & Poor's σε ΒΒ-, το οποίο είναι η πρώτη φορά που παίρνουμε επενδυτική βαθμίδα. Να έρθουμε τώρα αυτή τη στιγμή στο στούντιο που έχουμε μαζί μας τον Κωνσταντίνο Βουδούρη, ο οποίος είναι καθηγητής μακροοικονομίας και χρηματοοικονομικών. Κύριε Βουδούρη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς που την αποδεχθήκατε, γιατί λέμε τώρα επενδυτική βαθμίδα. Ωραία. Τα ακούει ο κόσμος. Επενδυτική βαθμίδα. Πήραμε επενδυτική βαθμίδα. Μπράβο μας. Τι σημαίνει αυτό? Η αλήθεια είναι ότι έχει καταιγιστεί ο κόσμος με το να ακούει για την επενδυτική βαθμίδα, αλλά δεν έχουμε ξεκαθαρίσει ποιοι τελικά θα κερδίσουν από αυτή. Αν θα κερδίσει δηλαδή ο κόσμος στην τσέπη του κάτι ή αν θα κερδίσουν κάποιοι άλλοι. Όταν η Ελλάδα ανέκτησε φέτος την επενδυτική βαθμίδα από τη Standard & Poor's και περιμένουμε και τη Fitch, αυτό σημαίνει ουσιαστικά ότι το κράτος θα δανείσει. 1η Δεκεμβρίου. Ακριβώς. Αυτό σημαίνει ουσιαστικά ότι οι οίκοι είδανε ότι είμαστε δημοσιονομικά τα καλά παιδιά, ότι τηρούμε δηλαδή τα πρωτογενή πλεονάσματα που έχουμε συμφωνήσει. Έχουν δει επίσης ότι έχει μειωθεί το χρέος σαν ποσοστό του ΕΠ, όπως πολύ σωστά αναφέρθηκε και προηγουμένως, και αναβαθμίσαν την οικονομία μας σε αυτή τη βαθμίδα. Αυτό τι σημαίνει πρακτικά? Αυτό σημαίνει ότι όταν το κράτος δανείστηκε εκδίδοντας κάποια ομόλογα, κάποια χαρτιά δηλαδή προς τους επενδυτές που τα αγόρασαν και τους έδωσε ένα τόκο 3,88% στην πενταετία, σε ετήσια βάση, έτσι, αυτό σημαίνει ότι πλέον επειδή θα μειώθηκε το χάσμα, μειώθηκε η πιθανότητα χρεοκοπίας της χώρας μας, σημαίνει ότι από το 3,8% με το οποίο δανείστηκε η ελληνική κυβέρνηση θα δανείζεται πλέον με περίπου 3% το κομμερίδιο, δηλαδή με περίπου 3% τόκο. Αυτό σημαίνει ότι θα πληρώνει λιγότερους τόκους. Αυτό σημαίνει ότι θα μπορεί να εξυπηρετεί πιο εύκολα το χρέος. Αυτό είναι καλό από τη μία. Από την άλλη, δανειζόμαστε πιο φτηνά και ξεπληρώνουμε το χρέος μας χωρίς να δημιουργήσουμε ακριβό χρέος καινούριο. Ακριβώς. Πιο εύκολα δηλαδή, και ειδικά επειδή οι αποδόσεις των ομολόγων έχουν εκτοξευθεί λόγω του πληθωρισμού και οι επενδυτές λογικό είναι να απαιτούν μια απόδοση παραπάνω. Εμείς δεν είχαμε από τα πιο φθηνά χρέη. Θέλω να πω, μέσα στα μνημόνια δεν πήραμε χρέος με ειδικές συνθήκες και από τον ESM και από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Σε σύγκριση δηλαδή με τα επιτόκια που υπάρχουν τώρα στην αγορά. Εμείς δεν είχαμε πιο φθηνά. Βεβαίως. Απλά μιλάμε για τελείως διαφορετικές συνθήκες της αγοράς τότε, όταν το επιτόκιο δηλαδή της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας ήταν πολύ μηδενικό ουσιαστικά, ενώ τώρα πλέον λόγω των αυξήσεων που κάνει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, γιατί η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα αυτό που κάνει είναι να αυξάνει τα επιτόκια, οπότε απ' τη μία σου λέει σαν καταναλωτής εσύ θα δανειστείς ακριβότερα, δεν θα πάρεις το καταναλωτικό δάνειο, δεν θα καταναλώσεις, θα μειώσεις τη ζήτηση για να πέσουν οι τιμές, και απ' την άλλη σου λέει αυξάνω το επιτόκιο καταθέσεων, άρα αντί να καταναλώσεις θα αποταμιεύσεις, οπότε δεν θα καταναλώσεις, θα πέσουν οι τιμές. Αυτό είναι μια αντίληψη της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και πολλών άλλων κεντρικών τραπεζών. Η οποία όμως μειώνει το λεγόμενο πληθωρισμό ζήτησης. Δεν μειώνει τον πληθωρισμό κόστους. Γιατί αυτό που έχουμε στην πραγματικότητα είναι ο πληθωρισμός κόστους στα τρόφιμα. Και η επενδυτική βαθμίδα, για να επανέλθουμε στο ίδιο ζήτημα που ξεκινήσαμε, αυτό που θα ωφελήσει θα είναι το κράτος και τους επενδυτές. Ένας ο οποίος έχει στα χέρια του σήμερα ένα ομόλογο, ελληνικό κρατικό ομόλογο, που δεν έχει αποτιμηθεί ακόμα με βάση την επενδυτική βαθμίδα, θα δει να αυξάνει τη τιμή του ομολόγου από τα 99 ευρώ στα 103-104 ευρώ. Για τον πολίτη, τώρα, ο οποίος είναι ένα νοικοκυριό που μας ακούει αυτή τη στιγμή, μια οποιαδήποτε δουλειά, είναι υδραυλικός ο άνθρωπος, ηλεκτρολόγος, τι τον νοιάζουν όλα αυτά, πώς θα φτάσει σε αυτόν όλο αυτό? Πολύ σωστά. Αυτοί οι οποίοι, όπως το κράτος θα δανείζεται φθηνότερα, θα δανείζονται φθηνότερα και κάποιες μεγάλες επιχειρήσεις που θα μπορούν να εκδίδουν ομόλογα. Όμως, το μαγαζάκι της γειτονιάς, το ψιλικατζίδικο, η καφετέρια, η μικρή επιχείρηση δεν μπορεί να εκδώσει ομόλογα για να δανειστεί. Άρα, σε αυτή την περίπτωση, δεν έχουμε όφελος άμεσο, όπως είπε και πολύ σωστά ο κ. Θεοδοσίου, στις μικρές αν οι μεγάλες επιχειρήσεις δανείζονται πιο φθηνά, δεν μπορούν να κάνουν πιο πολλές επενδύσεις, ενδεχομένως να δημιουργηθούν περισσότερες θέσεις εργασίας? Αυτό είναι βέβαια το θέμα, το πού θα πάνε τα λεφτά. Δηλαδή, αν εγώ σαν μεγάλη επιχείρηση δανειστώ και πάρω αυτό το χρέος και το κάνω επενδύσεις και κατευθυνθεί στις ιδιωτικές επενδύσεις, ναι, θα δημιουργηθούν θέσεις εργασίας και δουλειές. Θα συμβεί όμως αυτό? Δηλαδή, πράγματι θα πάρουν το χρήμα οι μεγάλες επιχειρήσεις, το 3% των επιχειρήσεων που μπορούν να δανειστούν με ομόλογα, οι οποίες θα τα μεταφέρουν, όμως θα κάνουν τις λεγόμενες ιδιωτικές επενδύσεις. Γιατί εδώ μιλάμε ουσιαστικά ότι ο κόσμος αυτή τη στιγμή βλέπει το διαθέσιμο εισόδημά του να συρρικνώνεται, απ' τη μία λόγω των υψηλών φόρων, και δεν θα σας κρύψω και κάτι το οποίο συνέβη το καλοκαίρι. Έστειλα μια 50σέλιδη μελέτη στο Υπουργείο και είχα και μια συνάντηση και με τον Υφυπουργό Εργασίας, τον κύριο Σπανάκη, όπου εισηγήθηκα κάποια μέτρα, από τη μία να πέσει η ανεργία και να αυξηθεί ο μέσος μισθός, και από την άλλη να υπάρξει μια μείωση των φόρων κατανάλωσης.
Γιατί η Ελλάδα μας πρώτον είναι πολύ υψηλή η φόρη κατανάλωση που πληρώνει σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρώπη. Και δεύτερον, αυτή η φόρη κατανάλωση τραυματίζουν την κατανάλωση. Και δεν μιλάω για μόνο για το ΦΠΑ, μιλάω και για το φόρο κατανάλωση στη βενζίνη και το πετρέλαιο, για το φόρο στο αλκοόλ και τους ειδικούς φόρους κατανάλωση. Το βλέπουμε και στα σούπερ μάρκετ. Ο κόσμος πληρώνει περισσότερα λεφτά, εισπράττουν περισσότερα επιχειρήσεις στον τζίρο τους, αλλά αγοράζει ο κόσμος λιγότερα πράγματα, τεμάχια. Ακριβώς. Και πίσω από το αφήγημα του ότι δεν θα μειώσω το φόρο κατανάλωσης διότι δεν θα το μετακυλήσει στον τελικό καταναλωτή, υπάρχει και η άλλη άποψη. Υπάρχει η άποψη ότι τελικά ο καταναλωτής, αν δει ένα μειωμένο φόρο, μάλιστα, και μόνο για λόγους αισιοδοξίας θα ψωνίσει περισσότερο. Δηλαδή, αν πέσει αυτή τη στιγμή το ΦΠΑ από το 24% στο 20%, η μελέτη μου δείχνει ότι δεν θα υπάρξει απώλεια εσόδων. Ίσα-ίσα ο κόσμος θα καταναλώσει περισσότερο. Μακάρι. Λοιπόν, οπότε κρατάμε ότι η επενδυτική βαθμίδα μπορεί να είναι μια πόρτα για κάτι πολύ καλύτερο. Το θέμα είναι πώς θα το διαχειριστούν οι επιχειρήσεις και η κυβέρνηση. Και η κυβέρνηση είναι το πρώτο μέλημα, και αν θα έχουμε μια περιοριστική δημοσιονομική πολιτική με αύξηση των φόρων και μείωση των δημοσίων δαπανών και μια συνεχόμενη περιοριστική νομισματική πολιτική, που αυτό το ασφυκτικό πλαίσιο ενδεχομένως του χρόνου να μας οδηγήσει σε πολύ κακές συνθήκες. Κύριε Βουδούρη, σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν απόψε μαζί μας. Καλό βράδυ.